Θα το ξέρει το παλικάρι, το ξέρει το Βασίλη. Ήδη τη 10, από τα Φιλαδέλφια. Και έχει 2 χρόνια στην Αγγλία. Τώρα δεν πηγαίνει άλλο πια. Φέτος μετακόμισε στην Ελλάδα και πάω παντάρω. Είναι παντρεύεις απάνω, τον Άγιο παντρεύεις από πάνω. Τι έχεις πάρει, Τον Άγιο. τι πάει. Τόσα πολλά νέα για το γιο σας, αλλά δεν μαθαίνω ούτε ένα νέο, λέει για την κόρη σας. Για την κόρη μας δεν μαθαίνει. Μερικοί λέμε και για το γιο μας. Η κόρη μας είναι στην Αθήνα παντρεμένη και είναι νοσηλεύτρια στο Νίμιτς. Έλα εδώ. Καλώς ήρθατε.